Γεια σας, σήμερα είμαστε εδώ και τώρα για να δούμε τώρα τι γίνεται. Λοιπόν, μισό λεπτό. Όχι, από εδώ. Home όχι, κάμερα όχι. Εντάξει, την έσβησα. Ράδιο. Δεν γίνεται τίποτα. Λοιπόν, gallery. Μισό λεπτό μαγκές. Να την είναι. Λοιπόν, θα παίξουμε Minecraft. Θα παίξουμε το Minecraft. Το κανονικό την beta. Θα παίξουμε την κανονική την beta Minecraft. Και τώρα θα μπούμε εδώ πέρα στο Minecraft. Δεν μας λέει κάτι. Όπα. Sorry το notice. Εντάξει. Δεν μας νοιάζει, πάμε ξανά. Τώρα θα σας δείξω ένα σπίτι που έχω κάνει και το είχα κάνει χθες βίντεο. Λοιπόν, για να δούμε. Θα το δείξω πως έχω κάνει. Τώρα πάμε, παίξε. Νάτος ο κόσμος. Λοιπόν, πατάω εδώ. Άρα θα σας δείξω αυτό που είχα κάνει εδώ το σπίτι. Τώρα μισό λεπτάκι, δημιουργία έδαφους. Μισό λεπτό λίγο να ελέγξω εδώ πέρα. Mute. Εντάξει, δεν μας νοιάζει. Άρα πάμε. Λοιπόν, έχουμε εδώ πέρα το ράδιο και τέτοια. Πάμε εδώ. Και να το σπίτι μου. Τώρα θα το δείξω. Να το σπίτι. Βλέπετε εκεί πέρα την καμινάδα. Άρε creepers. Είναι τέτοιο, είναι στενός ο χώρος γι' αυτό. Ας λίγο να φύγουμε. Καλά, μην το βάλετε αυτό εδώ πέρα, το skin είναι SWAT. Άμα θέλετε. Αν θέλετε, βάλτε το. Είναι SWAT απλά. Και τώρα θα μπούμε μέσα στο σπίτι, στον πρώτο όροφο. Λοιπόν, βλέπετε εδώ πέρα ότι έχω μια βιβλιοθήκη. 3 κρεβάτια εδώ πέρα. Εδώ πέρα έχω 2 βιβλία, 2 φούρνους, 2 σεντούκια. Εδώ πέρα έχω πάρει τα πράγματά μου. Δεν ξέρω από τι είναι αυτό. Είναι από ζόμπι. Λοιπόν, τώρα θα σας δείξω εδώ πέρα. Και το υπόγειο. Μπαίνουμε μέσα στο υπόγειο. Δείτε το υπόγειο. Εδώ μέσα έχουμε πράγματα. Μισό λεπτάκι λίγο να πάρω από πάνω το σεντούκι, γιατί πρέπει να φτιάξω και εδώ πέρα άλλο ένα. Πάμε πάνω. Λοιπόν, πάμε εδώ στο σεντούκι και παίρνουμε εδώ. Ωραία, πάμε κάτω. Ο Χριστός και Παναγία. Λοιπόν, μπαίνουμε μέσα. Πάμε τώρα να φτιάξουμε το εδώ πέρα, γιατί είχε βγει. Θα το φτιάξουμε, πάμε να το βάλουμε πίσω. Βασικά, το βάλω εδώ. Τέλεια. Αυτό το ανοίγει, όχι. Πάντα σεντούκια δεν ανοίγει. Να κοιτάξτε πώς το έχω κάνει το σπίτι μου. Δεν το έχω κάνει ωραίο. Έτσι το έχω κάνει. Από ό,τι φαίνεται πρέπει να κάνω και τη βιβλιοθήκη μου. Να κάνω τέτοιο. Λοιπόν, τώρα θα πούμε εδώ πέρα μέσα στο σπίτι, δεν το ξέρετε, το είχαμε κάνει και χθες. Θα πρέπει κάτω στο υπόγειο να βάλω τέτοιο. Να βάλω τώρα, θα σας το δείξω τι. Να βάλω αυτά εδώ και να βάλω και μία σκάλα. Να βάλω μία σκάλα να μπορώ, ρε παιδί μου,
Ωραία, τώρα δουλεύουμε να βάλουμε και εδώ. Ωραία. Από τώρα εδώ πέρα θα πάρω μια σκάλα. Θα κάνω κάτω κάτι που θέλω. Για παράδειγμα κάτω θα το φτιάξω όπως θέλω. Τώρα εδώ πέρα θα πάρουμε και μια πόρτα. Μια πόρτα μισό λεπτάκι, εγώ αυτό να το βάλω κάπου εδώ. Ωραία. Τώρα θα σας δείξω τώρα τι θα βάλω. Δεν μας νοιάζει. Ωραία. Λοιπόν, θα πρέπει να πάρουμε μια πόρτα που είναι έτσι. Παράδειγμα θα πάρω αυτήν εδώ. Και δεν ξέρω. Ανοίγει. Μέσα να ανοίξω, κοιτάξτε. Έπεσε. Μπορεί να την κλείσω και από εδώ. Τώρα θα πάμε και εδώ πέρα φως. Βάλω από εδώ. Όχι, θα το βάλω από εδώ. Τώρα θα ανοίξουμε εδώ πέρα. Τώρα σκάβουμε εδώ, σκάβουμε έτσι. Τώρα χτες είχαν κάνει live αυτοί εκεί πέρα με τα πριντήρια, τους ξέρετε. Είχαν κάνει live. Τώρα εδώ πέρα θα σκάψουμε. Ωραία. Πάμε και από εδώ τώρα. Να ανοίξουμε το χώρο. Ωραία. Τώρα βλέπουμε. Άρα το πρέπει να σας πω τι θα κάνω. Τη βιβλιοθήκη. Δεν σας νοιάζουν αυτά εκεί πέρα τα μηνύματα. Είναι από το Snapchat. Είναι κάτι μηνύματα από κάποιους φίλους μου. Οπότε μη σε νοιάζουν. Και το σκάψαμε. Σκάψαμε πολύ χώρο για να φτιάξω εδώ πέρα τραπέζια, το τέτοιο μου. Αυτό εδώ πέρα είναι το υπόγειο. Το πάνω είναι το ισόγειο. Μου χρειάζομαι μία σκάλα. Όχι bedroom. Θα χρειάζω. Τι είναι αυτό? Πόρτα είναι από τον αέρα. Λοιπόν, θα χρειαστώ. Θα χρειαστώ αυτό. Τέτοιο. Τέτοιο. Όχι. Όχι, όχι, όχι. Λοιπόν, αυτό. Έτσι. Και έτσι. Πάω ένα σπίτι, να σας νοιάζει. Λοιπόν, παίρνω αυτό. Και χρειαζόμαστε και άλλο ένα που είναι στα πιο πολλά, εδώ. Και παίρνουμε αυτό. Και βγάζουμε και αυτό. Και τώρα παίρνουμε και ένα σκελετό. Θα σας το δείξω. Που είναι αυτός ο σκελετός, νάτος. Παίρνουμε αυτό για να μπορέσουμε να βάλουμε αυτό. Άρα είχαν πέσει κάτω. Μετά σπίδα. Τέλεια. Λοιπόν, βάζω εδώ πέρα τους σκελετούς. Όχι. Βάλω ένα εδώ, ένα από την άλλη. Και τους δίνω.
Εξόπλισε. Ένα τέτοιο και ένα τέτοιο. Α, δεν μπαίνει. Θα πάρω αυτό. Α, δεν μπαίνει αυτό. Θα πάρω αυτό. Εξόπλισε. Εξόπλισε και αυτό. Τώρα είμαστε έτοιμοι. Βλέπετε τους δύο σκελετούς. Τώρα κοιτάξτε τι θα κάνουμε. Θα πάρουμε από εδώ ένα άλλο. Τώρα θα πάρουμε αυτό. Και θα το φτιάξουμε έτσι. Έτσι. Παίρνω αυτό και βάζω και αυτό. Έτοιμο. Παίρνω αυτό, βάζω εδώ. Εξόπλισε. Και βάζουμε και αυτό. Και τώρα βάζουμε και ένα σπίδο. Έτοιμοι. Και εδώ θα βάλουμε άλλα δύο. Εδώ πέρα είναι ο κάτω όροφος που θα έχω τα τέτοια μου. Παίρνουμε και αυτό. Και εδώ πέρα ένα. Για να δούμε πως το φαίνεται. Ωρε φίλε! Ωρε φίλε, τι ήταν αυτό? Και όχι, δεν έγινε να μπει αυτό. Θα βάλω αυτό. Ωρε φίλε, έγραψα το τέτοιο. Εντάξει. Να και αυτό εδώ, να πάω και το σκελετό μου. Ωραία. Και τώρα πάω εδώ και εδώ. Εδώ και εδώ. Έτοιμο. Και εδώ πέρα θα πάω και τον άλλο. 1, 2, 3 και 4 και 5. Έτοιμα, και εδώ πέρα θα πάρω τη βιβλιοθήκη μου. Εδώ πέρα είναι το μυστικό μου μέρος. Παίρνουμε, οπότε αυτή είναι εδώ την πόρτα. Είναι από ξύλο. Ωραία φίλε, διάλεξα το τέτοιο. Ο Μάνος λέει ακόμα το πεντήγαμε, είναι ακόμα το ποτό. Ο Μάνος γράφει ότι το πεντήγαμε είναι ακόμα το ποτό. Γράφει διάφορα. Για τραπέζα μερίας των Μανολούδιων. Μάνο. Πες στο Μάνο να μην γράφει διάφορα. Μάνο, γράφει διάφορα. Ωραία. Και τώρα πάμε εκεί. Κλείνουμε. Εδώ πέρα έχουμε γράψει πολύ. Το 14 λεπτό έχουμε γράψει.
Εδώ, ανοίγω, παίρνω τη βιβλιοθήκη. Σχετικά να διαγράψω από εδώ πέρα τη βιβλιοθήκη. Το βάλω μόνο από πάνω από εδώ. Έτοιμο. Βάζουμε και από εδώ. Έτοιμο. Να βάλουμε και από εδώ. Δεν σηκέζει. Έτοιμο είναι. Κλείνουμε και πάμε κάτω στο υπόγειο. Κλείνουμε την πόρτα. Πάμε τώρα κάτω στο ισόγειο, ενώ από κάτω στο υπόγειο. Εδώ πέρα είμαστε τώρα στο ισόγειο. Πάμε. Κατεβαίνουμε, κλείνουμε. Έτοιμο. Και τώρα βάζουμε και εδώ τη βιβλιοθήκη μας. Ωραία φίλε. Εδώ και εδώ. Χάρηκα που είδατε το live. Γεια σας.